εταιρεία Mondagri Plants ιδρύθηκε από τον Τριανταφύλλο Αριστίδη, τον πατέρα μου, πριν 30 χρόνια. Ξεκίνησε από μια μικρή παραγωγική μονάδα και σήμερα αριθμεί στα 500 στρέμματα σε φυτά, στη γη και σε γλάστρα. Λαμβάνουμε μέρος κάθε 2 χρόνια στην Αγρότικα, από το 2010. Έχουμε λάβει 3 φορές την έκθεση της Πάντοβας Ιταλίας, που είναι η μεγαλύτερη έκθεση στα καλοπιστικά φυτά. Και τα τελευταία 3 χρόνια λαμβάνουμε μέρος στη Σερβία, σε εκθέσεις της Σερβίας, της Ρουμανίας, της Τουρκίας και της Βουλγαρίας. Και τι φυτά κυρίως παράγετε? Τα φυτά που παράγουμε είναι κυρίως καλοπιστικά, κονοφόρα φυτά, δέντρα, θάμνους. Θα μας βρείτε στο 67ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Καβάλας. Έχουμε πολύ καλή πρόσβαση από την Εγνατία και γι' αυτό το λόγο νομίζω ότι οι γειτονικές Βαλκάνιες χώρες έχουν ευκολότερη πρόσβαση σε εμάς. Η εταιρεία Mondagri Plants απευθύνεται μόνο σε επαγγελματίες και σε χονδρική πώληση, σε καταστήματα garden centers, σε κηποτέχνες. Έχουμε συμμετάσχει από το 2006 σε εκθέσεις του εξωτερικού, της Ιταλίας συγκεκριμένα, στην Πάντοβα, η οποία είναι μια από τις μεγαλύτερες εκθέσεις καλοπιστικών φυτών, και έπειτα στις εκθέσεις της Θεσσαλονίκης, της Αγρότικας, της Αθήνας στην Κηποτέχνικα και στις Βαλκάνιες γείτονες χώρες, στη Σερβία, στη Βουλγαρία, στην Τουρκία και στη Ρουμανία, τελευταία 5 χρόνια. Τα τελευταία 3 χρόνια δραστηριοποιείται μια νέα εταιρεία με την επωνυμία Mondagri Tech, η οποία αφορά στον εξοπλισμό των φυτορίων και των παραγωγών. Σε αυτήν την εταιρεία μπορείτε να βρείτε πασάλους, καλάμια στήριξης, γλάστρες φυτορίου, χρωματιστές γλάστρες και design και ό,τι αφορά έναν επαγγελματία. Πού βρίσκεται? Στην ίδια έδρα, στο Μόδι Θεσσαλονίκης.